συμπολίτες μου και συνέλληνές μου. Επειδή από την Παρασκευή που ανακοινώσαμε την ύπαρξη του ιστοχώρου Crimes Against the Greeks στο θέμα του ποινικού δικαστηρίου της Χάγης, αλλά όχι μόνο, και όλων των διεθνών και εγχωρίων δικαστικών αρχών και θεσμών, υπήρξε ένας καταιγισμός ερωτήσεων τι σκοπεύουμε να κάνουμε και πώς θα κινηθούμε. Είμαι λοιπόν αυτή τη στιγμή στην ευχάριστη θέση να σας εξηγήσω πώς θα συνεχίσουμε ως πολίτες και βεβαίως και ως ελληνικός λαός. Θα χρησιμοποιήσουμε τις νίκες τις οποίες μέχρι στιγμής έχουμε πετύχει στο θέμα του ποινικού δικαστηρίου της Χάγης, ανοίγοντας δρόμο και ενεργοποιώντας μία διαδικασία όπου οι πολίτες μπορούν να ελέγξουν οποιονδήποτε υφαρπάζει την εξουσία και διαπράττει στο πρόσωπο ολόκληρων λαών εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, όποια και αν είναι αυτά όπως τα έχουμε καταγγείλει. Δεύτερον, δημιουργώντας φάκελο για τα εγκλήματα τα οποία υπάρχουν στο πρόσωπο της Ελλάδος κατά της ανθρωπότητος και για τη γενοκτονία που γίνεται αυτή τη στιγμή, έναν φάκελο ο οποίος παραμένει ανοιχτός για να προσκομίσουμε περαιτέρω στοιχεία. Και τρίτον, τη μεγαλύτερη νίκη μας είναι ότι ο εισαγγελέας μας δίνει την άδεια και θα μπορούσαμε να πούμε και μας προσκαλεί να του παρουσιάσουμε περαιτέρω στοιχεία τα οποία θα τεκμηριώσουν τις δικές μας καταγγελίες και θα του λύσουν τα χέρια. Αυτό λοιπόν είναι ένα τεράστιο κλειδί που θα χρησιμοποιήσουμε σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες και τις διεθνείς αρχές που έχουν τα στοιχεία αυτά τα οποία αποκρύπτονται από τον ελληνικό λαό για να τα προσκομίσουμε τόσο στον εισαγγελέα της Χάγης, όσο βέβαια και στον ελληνικό λαό, αλλά και στους λαούς της Ιφιλίου. Αυτή λοιπόν τη στιγμή, αυτό το οποίο κάνουμε είναι θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την παραγγελία την οποία μας έδωσε, την πρόσκληση του εισαγγελέα, για να ζητήσουμε στοιχεία από όλες τις δημόσιες υπηρεσίες για δικαστική χρήση, για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Όπως καταλαβαίνετε βέβαια, είναι υποχρεωμένοι να μας το δώσουν, διότι υπάρχουν συγκεκριμένες δικαστικές και νομικές διαδικασίες οι οποίες θα τους αναγκάσουν να το κάνουν, αλλά ταυτόχρονα το μεγαλύτερο κατόρθωμα το οποίο θα γίνει μέσω αυτής της διαδικασίας είναι ότι όσοι αρνηθούν να μας δώσουν τα στοιχεία τα οποία είναι υποχρεωμένοι για να μπορέσουμε δικαστικά να υπερασπίσουμε τα ανθρώπινα αλλά και τα εθνικά δικαιώματα του λαού μας, βασικά θα είναι εχθροί του ελληνικού λαού επώνυμοι πλέον και θα είναι συνεργάτες αυτών των οποίων έχουμε καταγγείλει εμείς στη Χάγη. Άρα, στην ουσία βασικά, ξεκινάμε την εκαθάριση του πραγματικού ελληνικού λαού και το διαχωρισμό του από τους εχθρούς του ελληνικού λαού σε όποιο επίπεδο, σε όποια θέση και σε όποιο σημείο της κοινωνίας μας βρίσκεται. Ήρεμα, αποτελεσματικά, μεθοδικά και τεχνοκρατικά θα υπάρξουν σειρά οδηγιών οι οποίες θα ενημερώνουν τον ελληνικό λαό και θα κατευθύνουν σε όσους πραγματικά, και είναι εκατοντάδες χιλιάδες, όπως είδαμε από την ανταπόκριση που υπάρχει, πώς θα κινηθούν για να μαζέψουν αυτά τα στοιχεία. Βεβαίως αυτό μπορούμε να το κάνουμε και μόνο δύο άτομα, εγώ και η θυγατέρα μου ή και ο εξής ένας, όποιος και να είναι αυτός. Αυτό είναι βασικά και το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της οδού που έχουμε ακολουθήσει για να μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτούς τους εγκληματίες της νέας τάξης πραγμάτων και της παγκοσμιοποίησης με την κακή έννοια. Δηλαδή ακόμη και ένας πολίτης, ο οποίος θα κάνει το σωστό, θα συμπληρώσει τον φάκελο με το σωστό νομικό κείμενο, βασικά μπορεί να σταματήσει μία διεθνή συμμορία η οποία αυτή τη στιγμή προσπαθεί να εγκληματίσει ενώπιον όλης της ανθρωπότητας και στο πρόσωπό της. Στις προσεχείς ημέρες θα είμαστε σε επικοινωνία τόσο με δελτία τύπου, όσο και με άρθρα, αλλά επίσης και σποτάκια σαν γι' αυτό, για να σας εξηγήσουμε πώς θα ξεκινήσουμε σε δύο θέματα αρχικά. Στοιχεία για το θέμα της γενοκτονίας που γίνεται, θα σας πούμε ακριβώς, επιστημονικά, πώς θα κάνουμε καταγραφή του τι γίνεται ακριβώς στην χώρα μας και ποια είναι και η εικόνα του πληθυσμού σήμερα. Του αυτόχθονα, αλλά επίσης και των επικιστών. Και δεύτερον, βέβαια,